Εξελέξατο ψήφις και άφθης κανονικές των Πανοσχολογιώτων του Αρχιμανδρίτη, κύριων Γεώργιων Χρυσοστόμου, κληρικών άφθη σήμερων της Ιεράς Μητροπόλεως Βερίας και Ναούσης, άνδρα ιεροπρεπή και της Εκκλησιαστικής Διακονίας Άξιων, ή να ποιμάνει το θεοφιλές κείμενο της Ιεράς Ταύτης Μητροπόλεως, λαβώντα ψήφους 56. Όθεν, εις ανένδειξην τούτου, η Ιεράς Σύνοδος της Ιεραρχίας της Αγιωτάτης Αποστολικής Εκκλησίας της Ελλάδος, κατελθούσα εις των συνοδικών παρεκκλήσεων των παμεγίστων ταξιαρχών και την χάριν του Παναγίου Πνεύματος και άφθης επικαλεσαμένη, ετέλεσε το μέγα μήνυμα και επιήσατο τίνητε την πράξη, υπογραφωμένη υπότε του μακαριωτάτου Προέδρου αυτής και απάντων των σεβασμιωτάτων συνοδικών συνέδρων, καταστροφήσαν δε εν το ιερό τούτο όδικη. Αθήνηση, 27η του μηνός Φεβρουαρίου, σωτηρίου έτους της χιλιοστού 14ου. Επειδή ψήφις κανονικές των Θεόθεν οδηγηθέντων σεβασμιωτάτων Μητροπολιτών, των συγκροτούντων την Ιεράν Σύνοδον της Ιεραρχίας της Αποστολικής Εκκλησίας της Ελλάδος, εψηφίστην ο ελάχιστος εγώ, όπως, ως άξιος του υψηλού του Θείου Υπουργήματος της Αρχιεροσύνης, κατασταθώ Μητροπολίτη